Λοιπόν, πάμε Κόσμε, δώστε ένα χειροκρότημα, πάμε, για να σας πω. Μείον 67 κιλά λοιπόν, τελικός κούμητα αντρών, Λαταφτήλης, κόκκινη ζώνη, Κυριάκος Λε. Πάμε! Τριανταφυλλίδη ή τριανταφυλλού? Τριανταφυλλού. Απόλυτη ησυχία, wow. Νίκο, άρε Γερόνικο. Νίκο, έχεις τη ρυθμή. Ούτε θέλω. Θα προτιμούσα Νίκο. Να ετοιμάσουμε στο τατάμι νούμερο 1 για το τελικό κούμητο γυναικών συν 68 κιλά του Λίδου κόκκινη ζώνη Καρυπίδου Μπλε. Στο τατάμι νούμερο 1 του Λίδου κόκκινη ζώνη Καρυπίδου Μπλε. Και στο τατάμι νούμερο 3 μείον 75 κιλά αντρών Βασιλείου κόκκινη ζώνη Τζάνος Μπλε. Δεν διαβάζω εγώ, εγώ το έχω καταλάβει. Μπράβο! Νίκο! Μπράβο ρε! Άντε ρε! Έλα Νίκο! Γιατί μην... Φωνάξτε λίγο Νίκο. Ποιος είναι ο Μίτσος, ο κόκκινος? Ο κόκκινος. Τι να φωνάξουμε? Νίκο δεν είναι. Για μου φωνάξτε λίγο, έλα Νίκο δυνατά. Για να ακούω λίγο τον κόσμο, για να σας ακούσω λίγο. Έλα ρε Νίκο! Κοίτα κύριε, δεν παίζει. Ξεφτύλες. Έλα Νίκο! Τα μούτρα! Έλα Νίκο! Πρόσεχε! Τι θα σας είναι παιδιά, Κάτσε να πάρει πόδι. Εμψυχώστε τον νόμο. Πόδια, πόδια! Μπράβο! Έλα! Ποδάρα ρε φίλε. Πάμε! Πάμε Νίκο! Έτσι δυνατά!
Μετά θα φωνάζεις και Μάρθα, Και σε εμάς. Ναι, το νιώσεις και σε εμάς. Θέλω κερκίδα. Τι λένε ρε, έλε. Πάμε ένα χειροκρότημα για τους δύο αθλητές μας. Νικητής της κατηγορίας μείον 67, Τριανταφύλλης Δημήτρης. Ναι. Χαίρετε τώρα. Τατάμι νούμερο 1. Συν 68 κιλά.